Αγαπητοί μου, βρίσκομαι στο κεντρικό πολυδύναμο εκθεσιακό χώρο της Μόσχας Μανές, όπου αυτές τις μέρες πραγματοποιείται προσωπική έκθεση του ακαδημαϊκού ζωγράφου Βασιλείου Νεστερένκο. Είμαι δίπλα στο πορτρέτο του μακαριστού Πατριάρχη Ιεροσολύμων Διοδόρου. Το πορτρέτο αυτό φιλοτεχνήθηκε με ακουαρέλα τότε στο μακρινό το 1995. Επίσης μετά από ένα έτος, το 1996 με ελαιοχρώματα ζωγραφήθηκε πίνακας του Πατριάρχη Διοδόρου, ο οποίος βρίσκεται στα Ιεροσόλυμα στην Πατριαρχική αίθουσα μεταξύ άλλων πορτρέτων των προκαθήμενων του Πατριαρχείου Ιεροσολύμων. Πίσω του Πατριάρχη διακρίνεται ο ναός της Αναστάσεως, καθώς και η παλιά γειτονιά της Αγίας Πόλης. Στον πίνακα ο Πατριάρχης Διόδωρος παριστάνεται με αρχιερατικό μαντεία και με τις διακρίσεις με τις οποίες τιμήθηκε κατά την διακονία του ως προκαθήμενος της Σιωνίτιδος Εκκλησίας, και οι 2 δεκαετίες της Πατριαρχίας του μακαριστού Διοδόρου ως προκαθήμενου μπήκαν στην ιστορία του 20ου αιώνα ως χρυσή εποχή για την Σιωνίτιδα Εκκλησία εκείνης της περίοδου. Αξίζει να αναφέρω επίσης ότι το Πατριαρχείο Ιεροσολύμων ονομάζεται στα λειτουργικά κείμενα της Εκκλησίας μας ως μήτερ των Εκκλησιών, επειδή ακριβώς εδώ γεννήθηκε η χριστιανοσύνη. Η πόλη Ιεροσολύμ είναι τόπος όπου πραγματοποιήθηκε το κατεξοχήν θαύμα του χριστιανισμού, η Ανάσταση του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Γι' αυτό πολλά έργα του ζωγράφου Νεστερένκο Βασίλειο συνδέονται με την Αγία Γη, που χρονολογικά συνδέονται και με την Πατριαρχία του μακαριστού Διοδόρου. Εν γέννη, όλη η ζωή του ακαδημαϊκού και ζωγράφου κ. Νεστερένκο είναι η διακονία του για την Ορθοδοξία και για να δοξαστεί γενικά το όνομα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και η Εκκλησία του, που γεννήθηκε σε αυτό το μέρος 2.000 χρόνια πριν.